Συγχαρητήρια στα παιδιά και στην ομάδα για την προσπάθεια που κάναμε. Παίξαμε αρκετά καλά σε όλο το διάστημα του παιχνιδιού. Πήραμε τη νίκη, μετράνε πολύ οι βαθμοί. Αυτό είναι το σημαντικό και από εκεί και πέρα συνεχίζουμε. Είμαστε ευχαριστημένοι από τα παιδιά για την ομάδα. Βήμα-βήμα κάθε εβδομάδα και βλέπουμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Συγχαρητήρια στους παίκτες μας. Η ομάδα δείχνει ότι έχει κατανοήσει αρκετά πράγματα και πολλοί ποδοσφαιριστές. Αυτό που θέλουμε είναι να συνεχίσουμε στον ίδιο ρυθμό και παιχνίδι να κάνουμε, τουλάχιστον εμείς να είμαστε κυριαρχικοί στο παιχνίδι μας. Αυτό είναι το βασικό. Πολλά συγχαρητήρια στους ποδοσφαιριστές μας. Εύκολα.